Φέρε πιο μπροστά. Τι τη φέρω πιο μπροστά. Φέρομαι και πιο ψηλό σε. Ναι, γιατί μου βάζω τσέλι. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι είμαι καλύτερα. Τι να πάρω! Ε, ναι, από εκεί μιλάμε παιδί, α πούμε, για τούτελάκι. Τούτελάκι, θα παίξουμε τούτελάκι, παιδιά. Το θηρίο. Πώ θα περάσουμε. Δεν ξέρω. Είπα, πάρω Ολυμπιακό. Δεν θέλω. Το ξέρω ότι θε Ολυμπιακό. Το ξέρω ότι θέλω Ολυμπιακό, αλλά δεν μπορώ να παίξω μόνο Ολυμπιακό. Γιατί? Δεν ξέρω. Έχει και γιαγιά του ρε, βέβαια. Ωραία, πώ είστε και γιαγιά του ρε. Το φτιάχνει κουνουλάκια. Για τα παιδιά στο ημίχρονο. Ιστορική γιαγιά. Yes! Ρε φίλε, τι περίμενε τώρα να είσαι μέσα στην κύριε. Μην το λέω και δεν υπάρχει σίγουρα, θα βάλω μία με σόφτερ. Τι? Τόσο θα ήταν του τελάκι να βάλω κάτω. Όχι ρε φίλε, του τελάκι έξι τι ομαδάρα είναι. Έξι αστέρια θα έχει. Έξω μία πέντε πάει. 16 θα έχει, βάλε Μπαρτσελόνα. Σε ρώτσα. Μόσχα, Ρώσικη. Ρώσικη. Μόσχα. Δυναμό Κιέβου. Πόσου Ρώσικε θα βάλουμε! Α, δεν είναι και μόνο τι μου κάνει. Ρώσικε αυτή! Σου απλάει. Διάλειμμα, μικρό διάλειμμα για διαφημίσεις. Και εγώ σου λέω ότι βάλω τις διαφημίσεις. Ήρθε το νέο Σκιφ. Πανίσχυρο μικρό. Τώρα με μεζί. Πω, μπουρδέλο είναι εδώ μέσα. Τι θα κάνω τώρα, πρέπει να φέρω τα μπρατσάκια μου. Γαμώ την πουτάνα μου. Είναι για τον Μπούτσο. Σημερινός μας σπόνσορας, νερό. Εντάξει ρε, με την που κέρδευε. Απλά, λέει, έλα μου, δεν ξέρω. Ποιος είναι. Κωστάς. Όχι, ναι. Εκεί, δεν ξέρω. Έφτια πολύ με τον Μπάμπι Τενένια. Έλα τώρα! Έλα! Πέναλτι. Τι έκανα! Πέναλτι. Άσε με μωρέ! Φεβριάτη, σαν έξι μου είμαι ο μαδικός παίκτης. Έτσι. Θα το έμψω. Άντε ρε προϊβολούσιο σόκερ. Τι είναι, κόζι. Αλήθεια τώρα. Έχεις ξεκινήσει το game. Ναι. Δεν έχω κάνει ποτέ δεξιά αριστερά. Έλα, έβουλε. Αν είναι ένα μόνο. Κόλλησε, τι μου λες τώρα. Ωραία, για λάγια σου πολύ κρίμα. Είναι λάγια αυτή που παίρνει. Κόμπρα, είσαι μια κόμπρα. Στην Αλάνια σου προβάλλεις μου, φίλε. Κόμπρα. Μπάγκαρε ο ήχος του φιλοθεατών. Α, ξύπνησα. Ήταν ενός λεπτού συγγύρου. Κάποιος πάθανε, σκευλίδες. Σου πήγανε χημικά. Υπάρχει τις αλήνες, μπορώ ή ο παμί. Τι. Γέλασε και το κινητό μου αυτό που πες. Καμάτι. Το κινητό μου είναι ζωντανός οργανισμός, απαντάει. Σαν τη μαγιά, βάζοντας σε ψωμί. Ναι, μικρό οργανισμίδια. Ναι. Τον άλλον! Ε, ναι, σκότωσε με. Μάρκος Αλόνσο. Μάρκος. Έρχεται ο Μάρκος. Μισό κάτσε από τον μόνο και το δικό σου του πάει, να μας πει. Μάρκος! Ποιο, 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 ποιο,
μας. Μάριος! Φύγε! Φύγε! Τώρα τι κάνεις. Τώρα τι κάνεις. Ζορζίνιο. Φάουλ τακτικής. Παίζω με πειραματική δεκάδα. Τι πρέπει να κάνεις φάουλ με πειραματική δεκάδα. Είμαστε στο 81-1-0. Τα βέλεσαι εμπειρία. Ναι ρε φίλε, τώρα δεν θα ήταν 2-0 αυτό το γκολ φάουλ. Μπήκε. Δεν θα ήταν. Μπήκε. Θα ήταν όμως. Μπήκε. Θα ήταν. Κοίτα το 1-1 τώρα. Στο 90. Τζάνο κάπως. Οπα. Οπα. Καλά εντάξει. Οκ. Τι. Τόσο που. Αν μπεις. Κόμπεις κοίτα. Θα κάνεις έντρα και λήξε. Κοίτα έλειξε. Οπα. Κατάφερε να αποσπάσει το βαθμό της ισοπαλίας από την Λαλάνια Σπορ η Τσέλσι. Μεγάλη γκέλα για την Λαλάνια Σπορ. Δεν μια φορά να παίξουμε... Αλανιάρα είναι η ομάδα μου. Με πειραματική δεκάδα να πούμε μη χαριστούνε. Άκουσες το. Τι! Μα είναι δυνατόν. Το ρεμπλέγει δύο φορές, όχι μία. Τι έκανες ρε, τι να φτάσεις τα ψωφιά ρε, τι κάνεις, να μάθεις τώρα. Στο τσακλάνο, τσακλάνο. Πήρα τον τρονοφυλάκα, το είδα, θα τον βάλω εκεί. Ναι, αλλά όταν τον έχεις εσύ, τον χειρίζεις εσύ, δεν μπορεί να το πιάσεις την μπαλά μόνος του και να του πατήσεις το κουμπί, δεν πάτσε τίποτα. Αυτό είναι το θέμα, και απλά την άφησε. Μόνο ένα σου τι έκανες. Μόνο ένα σου τι γκολ με φάουλ που δεν ήταν. Μπράβο ρε, δεν ήταν. Και πριν όμως που ήταν, δεν το βάλατε. Θέλω να δεν έχει παιδί, θα πούμε το πιο. Premier League, ούτε λόγος. Άντε, και πάει 90 εκατομμύρια. Πάω κάρα μαδάρα φίλε, εγώ στο παρά. Θα πληρώσεις πριν που με κέρδισες με κύριε Αλέξη. Έρχονται 4 στις 4 μήκες. Σε το δίνω, δικό σου, χαρίζω. Ο Στέλλα. Ποβιά! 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 Μαλακά, με την κόντρα μου άρεσε όλοι, μαλακά. Τι είναι αυτό? Μπολιά, και καλά. Έλα, μαλακά, με την κόντρα μου βάλε γκολ πάλι, ρε μαλακά, είναι δυνατόν. Όταν κερδίσει τον πάγκο, έτσι. Όταν περάσει τον πάγκο, έτσι. Και γιατί στο πέρασε. Καλά. Λέγα πρώτε αγωνιστικέ είναι το ένα. Και με πρώτε αγωνιστικέ. Η Ευρώπη πάλι ανήκει στην Τζέρι. Πολύ το ξέρω. Το βλέπουμε. Θα το δει τώρα. Μπορεί να το πάγκο. Θα το δει τώρα, λέει, παίζει με του Λούντε Βάγκο. Και παίζει με τον πάγκο και με την αλάνια που λέει, δεν μου ξέρει. Δεν θα περάσω. Θα κερδίσω. Καλά, καλά. Το προφύτεψα. Καλά, καλά. Ούτε ο Πάτερ Παΐσιος δεν το προφύτεψε. Το για τόσο μεγάλο επίπεδο. Ένα λίγο πάλι δεν έχει πάρει εσύ. Ένα-ένα. Από τώρα. Πάντα μην νοιάζει. Συντηρητικά θα κερδίσω, αλλά. Έτσι. Κάνω διακρίση δυνάμεων τώρα με όλη τη σωματική. Αυτά ευκαιρίε με τη ζωή δεν βάλαμε. Ναι, μπράβο, μια και τελευταία κεφαλιά α πούμε με τρέγια τελική. Του ζωμού. Ποιο σχέστησα. Τι πήγε ποια θέση είναι, α πούμε. Πάμε τώρα. Ε? Πάμε τώρα. Με νοιάζει γιατί δεν ξέρω πόση διατήρηση δυνάμει να κάνω. Ναι. Μια χαρά. Μαλάκα έχει πάρει, έχει χάσει τον ΠΑΟΚ και έρθει στην Ζούλτα βάλε και με μια ευκαιρία.
πειραματική δουλειά. Δεν ξέρω πώς είχα πει. Μπάλα δεν πήρα. Ναι, ναι, μπάλα. Κάτσε με τα λεπτά. Τι γίνεται. Μα είπες ότι και. Εντάξει μόνο δική σύγκριση στα όνοματα κοντά. Τι. Τι να σου πει, μάλλον. Αφού κόβει πήγα να βάλω. Δεν έχει πράσινο κενό φορό. Κοντρόλ να σου πει. Αν αυτό δεν είναι το πιο καλό φαλαγκόλ της ιστορίας που έχει βάλει ποτέ, δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι. Μαλάκα. Ούτε εγώ δεν παίρνω. Μαλάκα. Έτσι καλές. Αν είναι εδώ. Έλα, έλα, μαλάκα το έχω πατήσει. Έλα, μαλάκα το έχω πατήσει τόση ώρα. Πού αγώθηκα να κάνει τι είναι. Εδώ μάλλον. Τι μάτσα ρε εμείς. Μάτσα ρε εμείς έχει πολύ φαλακόλ αυτό. Εσύ δεν έβαλες κόλλο φαλακόλ δηλαδή. Απ' την γραμμή του out. Είδες και δεν τον κόλλο ρε. Αυτό δεν θα πατήσει να διώξει και αυτό είναι αυτό που λέξε. Απ' την κόλλο ρε. Φίλοι και φίλες, ένα θερμό καλώς. Φίλοι και φίλες. Ωραίος ρε Μωράτα. Άστο ρε, πάτε πάντα κάτι και κάτι. Μου χαράς να την πήρες. Εγώ δεν έλα. Κάτι ξέρω. Για λέει, δεν πάει δεν έκανα. Λες πάει καλά έστω σαν. Όχι αυτό ρε. Καλά, καλά. Να σου τον έχουμε. Ο τραγούδι δεν έπαιξε, κάτσε και εκεί τον Πόπο τι ωραία που κάνει. Πόπο τι παιχνάρας είναι αυτό. Και το κουτρό. Εντάξει. Έχεις ελπίδες. Μαλακα τώρα, πώς ήρθες ο παλιά τώρα. Είδες δηλαδή, αυτόν τον κόλ είναι ο μαλακα. Στην τελευταία φάση, δεν λες δηλαδή. Δεν έχεις την τελευταία φάση. Στον κουτρό με ήταν. Να εγώ. Έτσι. Και το επόμενο παιχνίδι θα κλείνει την τελευταία. Μαλακα τον άλλο πιάσε εδώ. Πώς θα το δω. Λένε. Ρε μαλάκα, τι κάνεις τώρα ρε μαλάκα, τι είναι αυτό που κάνεις. Λέξε, ο προπονητής έχει ένα όρο. Μαλάκα, έχει 11 πόσμους μπιχιά, είναι εδώ. Έλα, φίλε. Όχι ρε φίλε. Παίρνει το παπάνι και κατεβαίνει το δίκημα. Τελείωσαν τα λόγια. Βάλε λίγη πιο πολύ δύναμη. Δεν έβαλα πολύ δύναμη, στο πρωτοκαλύπηκε. Εντάξει, το δεν μετράει. Γιατί δεν το βάζω να πρέπει να το βάζουν Ελληνόπουλο. Πάρε παράδειγμα από την Τζελσάρα. Ποιος σε βάλει τα μπλε. Ελληνόπουλο. Ελλάς. Πού λέγε εσύ το καλοκαίρι. Είναι από το ελληνικό Γουλιέλμος. Φυσικά Ελληνόπουλο είναι. Ενώ το παπί. Τι είναι αυτό. Το παπί τι είναι. Έχει πάρει. Έχει πάρει θέο.
Έχει περάσει. Από πού να έχει περάσει πέρα. Από πού έχει περάσει πέρα. Μπορείς του κρίνει. Ελληνόπουλο. Μπορείς γιατί κάθεται εκεί. Μου δικός μου κάτω πάνω εκεί. Κοίτα. Τι αυτός είναι τίποτα. Πάλι ιδέες. Πήγα να βάλω γκολ με τον Μάρκος Αλόνσο. Ο Αλόνσο όπως και όλοι ξέρουμε οδηγάει Formula 1. Δεν είναι Έλληνες. Έτσι. Οι Έλληνες δεν μπορούν να δείξουν τον. Γιατί θα βρίζουν και θα βγάλουν το χέρι από το παράθυρο και μου τζόμουν τη δίστα προς περάσεις. Κατάλαβες, θα μου τζόμουν τη προς περάσεις. Πού να πέσει τη φορά. Λοιπόν, και έδωσα πάσα στον Βίλιαν για να βγάλει το Ελληνόπουλο. Τον βλέπουμε αύριο, λέει κάθε μέρα στις παραλίες, στις φτιάθα. Με τους αυτοματισμούς εγώ έκανα να βγάλω. Αυτό που κάναμε στην πλατεία. Και μόνο που κάποιος και βάζει γκολ στη γυαλίσσα. Πριν πήγα σε κρεβάζω λίγο. Τι κρύωσε μωρά. Τι δεν πήγα. Πανέκα. Αλλά γιατί ας το έξω τόσο, έκανα αυτό. Ωραία και πάει 90 εκατομμύρια. Τι έπιασε μου. Τι έπιασε. Πιάνετε αυτό τώρα. Δεν πιάνετε. Απαγορεύεται. Ξεφτελισμό. Θα πω να πάω μικρός. Γιατί θα μας ζαλίσει κάποιος. Ω, τι κάνεις. Τι κάνεις. Τι γκολάρα ήταν αυτή, αυτή θα μπει στα highlights στο βίντεο, θα μπει the final four. Εντάξει, βάλα και εγώ μια μέρα. Final four of the... Του βάλα από τον Μποτέντσο μια μέρα, μια παιδιά φίλε. Φανέλη. Το έκανα πριν, περιμένα να το κάνω. Έλα, μαμ. Έλα, έλα. Αντί. Λάζος. Μπράβο ρε, με σοφάρισες. Στο αδιάφορο βαθμολογικά δεν είναι. Είναι βαθμός για την Ελλάδα. Τι πήγα να δει, με δύο πάσες. Ελλά σας πες και. Αυτό είναι. Τι είναι. Άρα έξω την κάμα σου. Έλα ρε φίλε. Έλα, sorry. Περιμένω να κάνω. Τον γκολ μου να πούμε μου χαλάσεις. Εντάξει τώρα, εντάξει. Εντάξει. Κάνε πώς μπορεί να βάλω γκολ. Νόμιζα την κάμερα. Χωρίς το παρλέπ. Ναι, ευχαριστώ να το διόρθωσες. Σίγουρα δεν ήταν αυτό. 100%. Επιτυχία. Έβγαλα με δύο πάσεις με μια αντιπίεση που θα ζήλευε και ο Γιώχαν Κράουφ να πούμε. Και ο Ρασέμ Βινγκέρ στην προπονητική του καριέρα. Πάρε κάμε. Άμα σε κερδίσουμε τον ΠΑΟΚ, σε κέρδισα πριν, άμα σε κερδίσω τώρα στην ισοβαθμία περνάει ο ΠΑΟΚ και άμα κερδίσει και αλλάγες πρώτη φύλλου, δηλαδή θα αποκριστείς και εσύ. Έτσι θα σε πάω τώρα να ξεκαλαδίσει. Έχω βρει το σύστημα. Εντάξει, άχρηστος. 0 πόντους του Ιντουκέν. Με πήρε 15 και 19 γκολ, παιδιά. Το ίδιο πράγμα θα είναι και με την Ρίτζα Λάτζο στην πραγματικότητα. Τέλεια, ναι, εδώ στην Πάσα. Πεθαμε, ναι. Η στατιστική δεν παίζει μπάλα. Παίζει ο Πρινίτς. Εντάξει, ναι. Φτέρα, αυτός. Όλοι πίσω φάγγεις. Τρώς την ευθυροπότητα. Τι κάνει! Τι έκανε! Τι έκανε να πάρει. Για την αλήθεια. Τι έκανε, τι έκανε. Μάλλον το πλήν. Τι! Καλά, δεν ξέρω, αυτό είναι ψέματα. Τι έκανε από κάρι, μα έκανε. Αν είναι να το πω. Τι γίνεται! Ωχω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 χ
εντάξει. Έλεγε το έτσι. Φύγε, μην μιλάς εδώ στο τηλέφωνο. Τι λέω, φύγε. Αυτές οι
Δεν τρώει κολοπάς κανένας. Ρε Αλέξη, έχω χάσει 15 ατέ, μου κόβει την κάθε του συμπέκτη μου. Τι να του δω. Λοιπόν, πάω που πέρασα, το ξέρω. Γερένιες πρώτα. Γερένιες πρώτα, δεν από πάνω σου. 8 βαθμούς, και εγώ είχα 10. Ωλε! Πού είναι? Δεν είναι, στον επόμενο στον επόμενο. Ωλε! Κέρδισε. Πού κλείστε το κεφάτρο! Και μετά δύο χέρια. Πέντε είχε. Ρε φίλε, περίμενε λίγο, περίμενε. What? Δεν γίνεται αυτό. Δες το βίντεο μετά, δες το βίντεο. Δεν με νοιάζει. Κοίτα να τη λέει. Τους τρεις βαθμούς τους πήρε η Ζούλη, πάντως. Λοιπόν, η ώρα είναι 6:28 το πρωί και εγώ κάθομαι για να λέω τους ακομούς Πέτρου Χρήστου για πριν 6 μήνες. Η Αλάνια Σπόρ είχε όντως 8 βαθμούς, αλλά αυτό το έδειξε μετά τον αγώνα του Ολυμπιακού με τη Μίλαν. Οπότε η Αλάνια Σπόρ τερμάτισε με 8 βαθμούς και δεν θα έπαιζε έξτρα αγώνα μαζί με την Τσέλσι. Δηλαδή έπαιξε όλα τα παιχνίδια μαζί και άφησε τελευταίο τη Τσέλσι με του ΠΑΟΚ. Αυτά. Πάμε πίσω στο βίντεο με αυτή την υπέροχη φλιτζάνη καφέ. Πεθάνω με τις μαλακίες μου. Μου τη λες για πάντα τώρα. Θα γυρίσω το καλοκαίρι και αυτό μου λέει. Ξεχωρίζω την τέξη. Θα γυρίσω το καλοκαίρι. Και παίρνω τους τρεις βαθμούς. Ποιος το είχε πει σε αγώνα νοκάουτ. Πήραμε τους τρεις βαθμούς και είμαστε ευχαριστημένοι. Όχι, που είπε πήραμε το βαθμό της Ουαλίας. Ο προπονητής της ΑΕΚ το είχαν πει. Πρόσφατα ήταν. Ή του Ολυμπιακού. Δεν θυμάμαι. Ο Λεμονής. Ο Λεμονής το είχε πει. Όχι, όλο αυτό. Είμαστε ευχαριστημένοι για το, με το βαθμό τη Ροπαλία. Όχι, δεν είχαμε το Λεμονή στο νοκάουτ. Αυτό. Όταν είχαμε έρθει ένα με την Μπεσίκτα, που είχαμε προπονητή τον Κόντι, νομίζω. Τον Κόντι. Ή έναν άλλο, δεν θυμάμαι. Μύθι δύο ώρε και νιστά άλλο. Και τα όλα αυτά το σκίζω. Ξέρετε γιατί. Δεν ξέρω βασικά. Απλά είχε τριλτάρει στο πρώτο σκέλο, τον Ολυμπιακό. Ο Χριστός νευριάζει πάρα πολύ εύκολα. Και όταν δεν του βγαίνει αυτό που γίνεται, και αυτό που γίνεται συνέχεια σε μένα στο προ, όταν το παθαίνει αυτός νευριάζει. Και όταν νευριάζει δεν μπορεί να παίξει. Και όταν δεν μπορεί να παίξει, μετά μου πετάει το τι έλεγα εγώ, και το τι έκανα εγώ, και το τι κόντρα έκανα εγώ, και το αν έκανα εγώ. Ενώ δεν κοιτάει τα λάθη τα οποία κάνει. Και έχει πλάκα. Γιατί μετά μου τη λέει, μανιβριάζω εγώ που το παιχνίδι δεν κάνει αυτό που θέλω. Και όντως δεν έκανε αυτό που ήθελε το παιχνίδι, το έβλεπα. Αλλά και ο Χρήστος νευριάζει πάρα πολύ εύκολα. Και μετά νευριάζει. Και γι' αυτό ο Χρήστος είναι το καλύτερο παιδί. Μπράβο, Χριστάρα. Αν δεν είχαμε σένα, θα κάναμε, ρε φίλε. Άμα δεν είχαμε εμένα, δεν θα είχε γεννηθήσει. Είμαι γεννημένο του 2000 και ήμουν 59. Ο Τσουμίκας είπε ότι μπορούμε και το γύρω πάλι καλά. Για να το λέει Τσουμίκας κάτι τέτοιο. Χρόνια εμπειρία στο πόλι του πρωτάθλημα. Αυτό είναι κάτι. Και καθαρίζει την υπόθεση πρόκληση. Ε, τώρα εδώ μου πήγε και σκόραρε στο λεπτό. Κοίτα σε ποιο λεπτό, έτσι. Ποιος άλλος το κάνει αυτό, μόνο ο Αζάρ, ο Θεόφωβος. Ω, βασικά. Στην ιδανικότητα. Γυρνάει. Μία επειδή θα βάλω το σακό και θα πάσω. Εντάξει, εγώ τον κόλλω εκτός έδωμα αυτό. Α, αφού πέντε κοντά δεν ήταν. Τώρα το κουτούσε εδώ. Η αμυντική φύγε της Άσνερ εδώ. Η Μωράτα είναι εδώ. Η αμυντική έφυγε. Έχει γίνει μπαμπάς δύο παιδιά μωρά. Ποιος άλλος έχει γίνει μπαμπάς δύο παιδιά.
αυτό είναι. Τριών παιδιών έχει και τη United την ναι. Μετά και από εκείνο το, από εκείνη την κεφαλιά στο γάμο, από τη σέντρα του αυτού πέρα. Ράτα! What a header! Ο Ζιλ δεν μπορεί να πάρει τα πόδια μου. Εδώ πέρα όμω το προ. Παιχνίδι. Α, τώρα είναι παιχνίδι. Είχε έτσι, δεν μπορεί. Ποιο το κάνει. Φύγει τώρα από εδώ. Ποιο, χρυσή αλλαγή. Ωχ, να κάνω δύο χρυσές αλλαγές! Ποιο το λέω, παίρνω. Όχι, όχι, δεν κάνω δύο χρυσές αλλαγές. Τώρα περάσω. Πάμε, δεν θα περάσω. Εγώ εδώ, εκεί και... Μπαμπαζιρού. Εκεί ο Κενάπης θα έλεγε. Όποια, με την ίδια μου. Έχω κάνει τρεις χρυσές αλλαγές, θα μπορούσα. Ροζ Μπάρκλεϊ, τρίτη. Έχω ανανεώσει την εντεκάδα μου. Αλλά λίγο δεν κάνω ακόμα. Αυτό γιατί δουλεύω. Τρεις τέτοιοι, μα τελείωσε. Δεν κρατούσε. Ελληνόπουλο, θα συνεντεύξω, δεν χρειάζεται να σκεφτούμε στα αγγλικά. Θα του λέγε Σοκράτη, έχεις παίχτη πίσω σου, θα του λέγε. Δεν το λέωσε Σοκράτες. You have a player behind you. Τι κόλαζαν. Κατάλαβες και του λέγε, έχεις εμφανάκανες. Κάνε εκεί πέρα νοηματικές, κάνουνε πού να πούνε, το κοινό παίχτε αυτό. Και έτσι που του λέει, ξεβαίνει το μωράτα από πίσω. Αντί δεν τα τεστάγιο, του λέει ο Σοκράτης. I lost my suitcase on the airport, του λέει. I only have my football boots. Τώρα, τώρα. Παίξε! Για να μου πεις. Ας πω εδώ. Τέλος πρόκρισης στο αγγλικά. Πάρ' το! Όχι, πάρ' το! Πάρ' το! Τα εκατομμύρια! Παρακαδιά, διαβόλου, χάσε. Το ήξερα και είχα πατήσει ήδη να δώσει πάση. Πού να τρώνε. Που απλά πρέπει να διαθέσω όλες μου τις πνευματικές συντέλειες για να κερδίσω. Πρέπει να συντελέσω ένα σύνολο ποδοσφαιριστών, παικτών και πνευματικών αλληλεπιδράσεων ανάμεσα στους παίκτες που αυτό θα αποτελέσει και το κύριο έτσι έναυσμα για την νίκη. Πρόσεξε, αν προσέξεις, ναι. Θα δεις. Ναι. Και πάρε φίλε, 90 εκατομμύρια τον πήραμε. Βέβαια. Ού, και που το δόξω. Όχι, είχε πάει πριν και κρεμούρα όταν το δοκάρι και το κατέβασε κάτω. Και δεν το είδα οι διαιτητές. Για να πω επιγεωρώ. Ρε Βίλιαν, δηλαδή μας έχεις χέσει σε ολόκληρο πρωτάθλημα και ξαφνικά θυμάσαι ότι βάζει και γκολ. Έλα ρε παιχταρά. Τώρα όλο αυτό τον βάζω, δεν τον έχω βγάλει ποτέ. Πάντα βασικός είναι. Είχε ρο χαμόγελο. Είναι μαύρος μιας παραπονιά. Είναι Έλληνας γι' αυτό. Είναι το Ελληνόπουλο. Το ξέχασα. Ωραία.
σε αυτή τη λίγη. Τσόλος λίγη. Ομαδική δουλειά ρε φίλε. Δεν είμαστε ατομιστές εδώ πέρα. Βάζεις ένα γκολ ατομικά να πούμε. Εδώ πέρα ατομικά μόνο πίτσες τώρα. Γιατί ο καθένας θέλει άλλη πίτσα. Δεν γίνεται να παίρνουμε την ίδια. Ή αλλιώς μπορούμε να πεις να κάνουμε στοίχημα. Αυτό βέβαια δεν το σκέφτηκα. Τι να είναι με τύπου φίλος. Σήμερα θα πάρουμε την πίτσα που θέλει ο Γιώργος και εγώ. Δεν θα έλεγες εσύ. Ναι, αλλά εγώ είμαι αλλεργικό στα μανιτάρια. Και καταλαβαίνεις τώρα τη σύγχυση που μπορεί να προκαλεί να προκληθεί στα πολιτήρια. Και άμα προκληθεί η σύγχυση στα πολιτήρια, μετά πώς θα γίνει αυτή η ομαδική δουλειά που δουλεύει εδώ πέρα. Έτσι. Δηλαδή να είμαστε λίγο λογικοί. Όλοι αγαπούν τις ατομικές πίτσες. Ακόμα και τις πίτσες λες εσύ. Έλα εδώ. Έλα εντάξει τώρα αυτό είναι ψωμα. Η κάθε που για μένα έχει περάσει και το entry. Εντάξει και πάλι φίλε. Δεν τρώει κόλλα αυτός ο άνθρωπος. Γίνεται η ραμόλα. Έχεις εσύ τη ραμόλα στο τέρμα, δεν έχεις. Έλα εντάξει τώρα. Έλα εντάξει. Ναι, ναι, εντάξει τώρα. Έλα εδώ. Όχι, τίποτα. Τίποτα! Ομαδικό πέναλτι, μάλλον. Έτσι κερδίζει το ομαδικό πέναλτι. Γιατί δεν είσαι για την ίδια πλευρά, ρε φίλε. Γιατί δεν παίζει πολύ. Άμα πέφτεις. Δεν έχει δεξιμπακ. Offside. Όχι. Μαλάκα, χρυσές αλλαγές, εγώ πρέπει να γίνω προπονητής της Έλληνας. Ξέρω να τη χειρίζομαι, ξέρω τους παίχτες της, ξέρω την ιστορία της, ξέρω πώς ήμασταν όταν πήγαμε τσάμπιονς λιγκ. Τα ξέρω όλα, ρε φίλε. Ποιος άλλος το ξέρει. Ποιος άλλος παίζει έτσι το πέρα. Τρία γκολ εκτός έδρας, ποιος άλλος τα κάνει αυτά. Εγώ και πριν 50 χρόνια πολύ. Ναι, σκότωσε με τώρα τον παίχτη, σου βάλε το γολάκι, να σε πήγε και τώρα το σκότωσε τον παίχτη. Βάλε τον κάλιο του στην Ποδοκάτη να πω μετά το αυγά. Good. Όχι! Κοίτα, μπορεί, υπάρχει μια περίπτωση να μας βλέπουν να μας το λένε ρε φίλε. Δεν σκεφτεί ποτέ αυτό. Δεν σκεφτεί ποτέ η ψυχή του παππού σου να σε κουρούν και την πάλι. Και πώς είναι αυτός. Τι κάνει! Δηλαδή, αν έχεις το θεό σου. Παίξε, παίξε! Το βρήκαμε την πρώτη, δεν θα σου έλεγα. Πάνω του πήγε. Κάτσε ρε, χάθηκε σε όπου το πλάνο. Έκανε fade out από πίσω. Έμοιαζε, μυρίως. Ο Αζάρα έχει μπει μέσα να πάρει κεφαλιά, μπορεί κάνει παίχτη. Έλα ρε καλ, πάλι σαν το άλογο. Μαλούς. Τι. Άλογο δεν είπες. Πω πω, βρήκε την τρύπα. Όχι αυτό. Είναι ο Καντέ μόνος του, πού θα δώσουμε στο Μωράτα. Έχω και πάρε φίλε, τι να μην. Για να μην σου βγει όλα τα πέστα να. Α, εντάξει ρε φίλε, έχεις ρισκάρει τα μετόπιστα. Να σου πω κάτι, έχεις ρισκάρει τα μετόπιστα. Φαίνεται. Κοίτα εδώ, δεν ρισκάρεις τα μετόπιστα για να κάνεις offside. Τελείωσε, έχασες. Ομαδικότητα, κερδίζει. 6-4, εξάρα έχεις φάει. Άρα. Γιατί να κάνει δεύτερο κοντρόλ! Γιατί έχω και πάνω. Είναι τελική. Εγώ το είπα πριν, είναι τελικός δεν μάτσος. Τώρα είναι τελικός. Στην ουσία. Αν είναι η Νάπολη, είναι τελικός. Αν είναι η Νάπολη με την παραγία. Α,
Πριν εγώ σε κέρδισα, παιδιά. Σε κέρδισα ή δεν σε κέρδισα. Πες την αλήθεια. Πες την αλήθεια. Αλήθεια. Βάλω το χέρι στην καρδιά. Σε κέρδισα πριν. Όχι. Μην κάτσε εδώ να μιλήσει, μην παίζουμε. Ωραία. Πριν τώρα παράτα μα. Να σου πω έτσι σταθερό στο σπίτι. Είχα ψαλιδάκι μόνο αλλά πέρα. Ναι, γιατί αλλιώ θα το δούμε. Είχε γυρίσει ο και πάνω να και πήγε καφέ, είχε κάτσει ο κλαδόν και παίζει τα πόρτες. Πόρτες είναι. Ο Φαλμοφανές στην παρέμβαση. Έλα, Σπαρτάκ, πάμε στην Εύρα. Στην Εύρα τη Ρώσκα θα χαιρνίζει εκεί πέρα μετά και να πάνε Ιταλή. Σου πούνε, όπα. Όπα, τους πούμε. Και το τσιπάκι εκεί θα ανέβουνε πάνω. Πού πάτε, λέει. Εδώ πέρα έχει χιόνια, βάλτε αλυσίδες. Θα βάλουν αυτοί οι αλυσίδες, θα χαλάσουν, θα κάνουν πόση ώρα να βάλουν τις αλυσίδες. Μέχρι να βάλουν τις αλυσίδες, πάει εκεί πέρα και ο αγώνας θα βγει τρία. Τι λέει το μαλάκα. Αφέ μου. Επικό. Ευχαριστώ. Ακυρώθηκε. Γιατί δεν πάει ο αμυντικός και απλά νίκη και φεύγει. Στο πλάνο μωρέ. Ερμα, τι κάνανε την κόσμο, γιατί απλά φεύγει σαν το χωνί να πούμε. Πήγε προ τα τύπα, μην φεύγει. Γιατί στον εργαλείο ξαφνικά είναι αυτό. Πατώντα, είναι ο πάτο σου. Δηλαδή έλεγε. Γιατί δεν του βλέπει το πόδο σου. Αποφασίζω να μαρκάρω, πάω να κάνω. Βρέω, γιατί. Βλέπει σε μαλάκα του σου. Αφού κάνει παράλληλη πάσα στην άμυνα, ρε με μένα δίπλα. Αυτό απαγορεύεται. Απαγορεύεται για παράλληλη πάσα στην άμυνα. Δεν στο έχει μάθει ο Γκάνι. Δεν θέλω να σα πω ότι κανένα στο ποδοσφαίρι δεν είναι αυτό. Να πάτε γιατί είναι πιο πολύ δύναμη του. Ολόκληρο χώρο πάνω στα τσέλ. Ολόκληρο χώρο. Πήγε πα! Το λέω δεν είναι καλό, πάμε τα τσέλ. Τώρα γιατί δεν έδωσε σου πάσα. Έβγαινε στα τέτα. Ποιο μου τα τέτα, δεν είναι το ζάτσο. Τι! Γιατί και κάθε τρόπο πέρασε όλο το βάσμα. Και εσύ έχεις περάσει 100 μάνα. Είναι να ξέρεις πως γίνεται. Έτσι. Μία κάθε που δεν έχω περάσει. Ναι ρε, πες του, πες να τους δώσεις τώρα και το κύπελο για την αρχή, να τελειώνουν. Όπως περάσει, δεν βάλει ένα γκολ στο μίλους, παίρνει το κύπελο. Αλλά μόνο αν είναι ο Χρήστης ένα. Άγιες να πούμε. Μπινέ. Μπράβο ρε, με νίκησε στον τελικό με 1-0 να πούμε και εντάξει. Δεν πειράζει, δεν μπορώ να τα κάνω. Δεν πειράζει, φίλε. Να σου πω κάτι. Η πορεία είναι που μετράει. Ο τελικό, η εμπειρία. Δεν σε αναχωριέμαι εγώ σαν και αυτό που αποκλείστηκε από του ομίλου και γκρινιάζει μέχρι το 95. Πόσο εντάξει. Πόσο χέρεσαι. Δεν με νοιάζει. Δεν θα πάρει τρόπο που μπορεί. Είπε και αποκλείστηκε από του ομίλου. Για λέω εγώ δύο και συνέχισε κανένα. Μπράβο, συγχαρητήρια. Πάρε 5 ευρώ. Α, όχι, ούτε 5 ευρώ θα πάρει. Σ' άρεσε τώρα, σ' άρεσε. Κάνε Μπάρκο The Year Award 2018. Μήπως, έτσι. Εν τω μεταξύ αυτή τη στιγμή που βλέπετε το βίντεο εδώ μέσα στην Αγγλία. Και χαίρετε. Το κλείω αυτό. Ξέρεις τι άλλο κλείω.